θα μπορούσε να πει κανείς ότι ο μόνος λόγος ήταν ο αδικαιολόγητος φανατισμός που υπάρχει και στις δύο πλευρές. Εν πάση περιπτώσει, αυτή τη στιγμή τα πράγματα έχουν ηρεμήσει. Αυτό που επικρατεί μέσα στο γήπεδο είναι μόνο ενθουσιασμός και από τις δύο πλευρές. Έχει ρεκόρ πόντων σε έναν τελικό, 52 πέρυσι εναντίον του Πανελλήνων. Να εδώ ο Γκάλης που έχει πετύχει 52, δεύτερο σκόρ τελικού είναι ο Γιαννάκης με 37 και τρίτος Βιατζόγλου με 31. Χάθηκε η μπάλα από την πλευρά των παικτών του Άρη. Και τώρα ο Παταβούκας, ο αρχηγός και ηγέτης της ΑΕΚ, καταλόγησε το δεύτερο φάουλ στον Γιαννάκη. Για τον Σούμποντιτς, Γκάλης που έχει εντυπωσιακό ξεκίνημα. Να εδώ οι οπαδοί της, που πραγματοποιεί μια εκπληκτική εμφάνιση σε αυτά τα πρώτα λεπτά του αγώνα όταν είχε ιτηθεί με 92-79 τη χρονιά που είχε πάρει ο Άρης το πρωτάθλημα και χάσει από την ΑΕΚ. Οι δύο προπονητές που πραγματοποιεί μια μεγάλη Σούμποτ. Και μικρόφωνο στο Γιάννη Καραλή. Ο Κάμας, ο Κώστας ο Ρίγας, ο διεθνής διαιτητής, να μας πει πώς βλέπει τη διαιτησία. Για μια συγκεκριμένη φάση, δεν νομίζω ότι υπάρχει πρόβλημα διαιτησίας. Πιστεύω ότι και ο κόσμος που είναι μέσα εδώ, αλλά και αυτός που βλέπει από τη τηλεόραση το παιχνίδι, δεν έχει κανένα πρόβλημα διαιτητικό. Δεν νομίζω ότι υπάρχει πρόβλημα διαιτητικό αυτή τη στιγμή. Πιστεύετε ότι τα πηγαίνουν καλά δηλαδή οι δύο συνάδελφοι? Στο πρώτο ημίχρονο είμαι κατηγορηματικός δηλαδή, χωρίς να θέλω να πάρω το μέρος διαιτητών, ας πούμε, επειδή είμαι διαιτητής. Αλλά πιστεύω ότι πήγα πολύ καλά στο πρώτο ημίχρονο. Τώρα για μια απόφαση που διαμαρτύρηκα, ακόμα δεν άρχισε το πρώτο ημίχρονο, δεν νομίζω ότι υπάρχει πρόβλημα. Και για το παιχνίδι πώς το βλέπετε? Μετά από αυτή την διακοπή, με συγχωρείτε. Θα θυμηθούμε τον χρόνο. Τέρι Λόρενς είπε τις δικές του οδηγίες στους παίκτες της ελβετικής ομάδας, ενώ βλέπετε τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι κάμεραμεν μας στην προσπάθειά τους να αποθανατήσουν τα στιγμιότυπα του αγώνα. Οι περισσότεροι νεαροί οπαδοί της ΑΕΚ έχουν απλώσει ένα τέλειωτο κιτρινό. Και ο Παταβούκας οργανώνει τώρα το παιχνίδι της ΑΕΚ. Βρέινς, Παταβούκας, Ρίτσαρτσον που επιχειρεί τρίποντο. Το rebound από τον Αριδά, επιμένει. Θα πετύχει το καλάθι, θα κερδίσει και φάουλ, ενώ ζητάει time out ο coach της ελβετικής ομάδας. Θα έχει τον της ΑΕΚ. 27-23 μπροστά η αθηναϊκή ομάδα και δικαίωμα για μία βολή στον Παναγιώτη. Μάλλον περισσότερο ακούμε τους οπαδούς της ΑΕΚ παρά τον προπονητή της ελβετικής ομάδας. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι 3 λεπτά πριν τη λήξη η ΑΕΚ προηγείται με 18 πόντους διαφορά και βρίσκεται πολύ κοντά στον αντικειμενικό της στόχο, που φυσικά είναι η πρόκριση στο 1 της ελβετικής πηγή. Και βλέπετε τι συμπαράσταση έχουν οι παίκτες της από τους οπαδούς της. 73-55 η ΑΕΚ νίκησε την ελβετική πηγή και πήρε την πρόκριση στους 8 του κυπέλου κυπελούχων Ευρώπης, αφού κάλυψε την διαφορά των 13 πόντων που είχε χάσει στο πρώτο παιχνίδι της Ελβετίας. Αγαπητοί φίλοι, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Θα είμαστε και πάλι μαζί την άλλη εβδομάδα σε κάποιους από τους επόμενους αγώνες για τα κύπελα Ευρώπης στο μπάσκετ. Καλό σας βράδυ από τον Θοδωρή Κοτσόνη. Για τον Γιώργο Τοκούδα, από τα γήπεδα μετά από 20 χρόνια λαμπρής, ολόλαμπρης καριέρας, ο τελευταίος των μεγάλων.